Μπορεί να το έχεις ακούσει σαν κροκοδιλάκι, σκούτζικα, κασιδιάρι ή κουρκουτάβλο. Η επιστημονική του ονομασία. Λαδάκι εστέλιο. Μια σαύρα που, αν και μικρή, έχει αμέτρητα ονόματα σε όλη την Ελλάδα και αυτό από μόνο του λέει πολλά για το πόσο οικείο, αλλά και παρεξηγημένο, είναι αυτό το ζώο. Θα το βρει σχεδόν παντού από τα νησιά του Ιωνίου και το Αιγαίο μέχρι τα πιο απομονωμένα βράσια της ενδοχώρας. Στην Ελλάδα υπάρχουν δύο υποείδη, το λοντόκι αστέλιο ουστέλιο, που ζει σε μέρη όπως η Κέρκυρα, η Μύκονος και η Δήλιος, και το λοντόκι αστέλιο ουδόνι, που εντοπίζεται στους υπόλοιπους πληθυσμούς. Μάλιστα, πολλοί πληθυσμοί, ειδικά στις Κυκλάδες, στην Κέρκυρα και κοντά στη Θεσσαλονίκη, προέρχονται από εισαγωγές που έγιναν στα ιστορικά χρόνια, αποκαλύπτοντας πόσο άρρηκτα συνδέθηκε το κροκοδιλάκι με τον άνθρωπο και τις μετακινήσεις του. Τώρα, αν το παρατηρήσεις προσεκτικά, θα δεις πως το ολικό του μήκος φτάνει έως και 30 εκατοστά μαζί με την ουρά που συχνά έχει το ίδιο μήκος με το σώμα. Το σώμα είναι πλατή, στιβαρό, με σκληρό δέρμα γεμάτο αγκαθωτές φωλίδες που το προστατεύουν, ενώ το κεφάλι του είναι μεγάλο, φαρδί, με ένα κοντό ρίγχος. Η ποικιλία στα χρώματά του εντυπωσιάζει, από γκρι, μπέζ και σκούρο καφέ, μέχρι μαύρο, με 4 ως 6 ανοιχτόχρωμες κοιλίδες κατά μήκος της ράχης και εναλλασσόμενους δακτυλίους στην ουρά. Συχνά, ειδικά τα αρσενικά την άνοιξη και το καλοκαίρι, θα ξεχωρίσουν με λεπτομέρειες σε έντονο κίτρινο, πορτοκαλί ή μπλε, κυρίως το κεφάλι, τα άκρα ή τη ράχη. Ζει σε ζεστά και ξηρά, βραχώδη μέρη, αλλά και κοντά σε ανθρώπινες κατασκευές από πέτρα ή μπετό, οπουδήποτε έχει ήλιο, ζέστη και γωνιές για να κρυφτεί. Είναι καθαρά ημερόβιο είδος, δραστήριο κατά τη μέρα, ντροπαλό αλλά περίεργο, και του αρέσει να λιάζεται πάνω σε βράχους, συχνά μαζί με άλλα. Αν νιώσει απειλή, εξαφανίζεται αστραπιαία σε σχισμές βράχων ή πετρότυχων. Θα το δεις να σκαρφαλώνει επιδέξια σε δέντρα και πέτρες, να εποπτεύει από ψηλά και να κουνά το κεφάλι του πάνω κάτω, αυτό το χαρακτηριστικό head-bobbing που χρησιμεύει στην επικοινωνία, ιδίως για να δηλώσει κυριαρχία ή να αποτρέψει ανταγωνιστές. Τα αρσενικά είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικά, διατηρούν τη δική τους περιοχή με αρκετά θηλυκά και τα μικρά τους, ενώ συχνά παρατηρούνται να στέκονται σε περίοπτες θέσεις, σαν φρουροί της επικράτειάς τους. Ζευγαρώνουν στα τέλη της άνοιξης και στις αρχές του καλοκαιριού. Τα θηλυκά γεννούν 4 ως 10 αυγά, τα οποία εκολάπτονται μετά από 2 έως 4 μήνες. Είναι ενεργά από την άνοιξη ως το φθινόπωρο, ενώ τον χειμώνα βγαίνουν μόνο τις πιο ζεστές, ηλιόλουστες μέρες. Η διατροφή τους είναι κυρίως σαρκοφάγος, ασπόντιλα όπως έντομα, αράχνες, σκουλίκια, αλλά περιστασιακά τρώνε μικρότερες αύρες ή λίγη φυτική τροφή. Σημαντικό, δεν έχουν δηλητήριο όπως όλες οι ευρωπαϊκές αύρες. Και όμως, σε κάποιες περιοχές πιστεύετε λανθασμένα ότι είναι επικίνδυνα ή δηλητηριώδη. Η αλήθεια είναι πως το κροκοδιλάκι είναι απολύτως ακίνδυνο, δειλό και δεν θα σε βλάψει ποτέ. Όλα αυτά, οι απειλές για το είδος είναι πολλές. Η καταστροφή των φυσικών τους ενδιαιτημάτων λόγω οικιστικής, τουριστικής, βιομηχανικής ή αγροτικής ανάπτυξης, η ρύπανση, οι δρόμοι, οι πυρκαγιές και κυρίως οι αδέσποτες γάτες που τα κυνηγούν. Για όλους αυτούς τους λόγους, το κροκοδιλάκι προστατεύεται από την Ευρωπαϊκή Οδηγία 9243 ΟΕΟΚ, το Ελληνικό Προεδρικό Διάταγμα και τη Σύμβαση της Βέρνης. Στην Ελλάδα και διεθνώς, καταγράφεται ως είδος χαμηλού κινδύνου, LC, σύμφωνα με τους επίσημους καταλόγους της IUCN και του Ελληνικού Κόκκινου Βιβλίου. Το κροκοδιλάκι, λοιπόν, είναι ένα διακριτικό στολίδι της ελληνικής φύσης, ένας μικρός επιζών, που περνά απαρατήρητο στις ρογμές των βράχων μας. Την επόμενη φορά που θα το δεις να λιάζεται σε κάποια πέτρα, αφιέρωσε του λίγο χρόνο. Κουβαλά πάνω του τη φυσική ιστορία, τη ζεστασιά του ελληνικού τοπίου, αλλά και ένα μάθημα, πως ακόμα και τα πιο μικρά και σιωπηλά πλάσματα αξίζουν τον θαυμασμό και την προστασία μας.